σε 7-4 και τα επόμενα κορίτσια που θα αγωνιστούν είναι η Ευρυδίκη για τους διάσημους και η Ελισάβετ για τους μαχητές. 3, 2, 1. Φεύγει η Ευρυδίκη και η Ελισάβετ πάνω από τα λάστιχα που είναι το πρώτο εμπόδιο και μέσα στην πισίνα, σε ένα πολύ δυνατό σημερινό αγώνισμα, έναν μεγάλο στίβο μάχης με αρκετά εμπόδια και ένα δύσκολο τέλος, ένα δύσκολο στόχο. Η Ευρυδίκη θα πιάσει πρώτη τον δικό της κρίκο και συνεχίζει προς τον τερματισμό. Η Ελισάβετ έχει μείνει λίγο πίσω, τώρα παίρνει τον κρίκο της. Και ανεβαίνει και η Ελισάβετ το τελευταίο εμπόδιο. Είμαστε βέβαια στην πρώτη διαδρομή ακόμα. Ενώ η Ευρυδίκη, η Σερφού όπως φωνάζουν από τον πάγκο της, αφού ασχολείται με το σερφ, της αρέσει πάρα πολύ το αγώνισμα, μάλλον το άθλημα. Της αρέσει πάρα πολύ το άθλημα του σερφ, όπως και του pole dancing, μας έχει δηλώσει πριν μπει στο παιχνίδι. Τώρα είναι μπροστά και θα φτάσει λοιπόν πρώτη στον τερματισμό. Τώρα φτάνει και η Ελισάβετ. Η Ευρυδίκη αστοχή στην πρώτη της βολή. Αστοχή και στη δεύτερη. Η Ελισάβετ σκοντάφτει, πέφτει κάτω. Τώρα θα ρίξει την πρώτη της βολή και είναι άστοχη. Στεφάνι για την Ευρυδίκη. Πολύ άστοχη όμως και η Ελισάβετ. Πετάει αρκετά δυνατά την πρώτη της βολή. Τα δύο κορίτσια δεν έχουν καταφέρει να σκοράρουν ακόμα. Τώρα σκοράρει μία μπάλα η Ευρυδίκη. Θέλει να βάλει ακόμα ένα μπαλάκι. Τώρα σκοράρει ένα μπαλάκι η Ελισάβετ. Όποιο κορίτσι καταφέρει να σκοράρει τώρα θα πάρει την νίκη. Η Ελισάβετ σκοράρει και εκεί που η Ευρυδίκη ήταν μπροστά.